Λοιπόν, σαν αργήσαμε φέτος το καλοκαίρι να ξεκινήσουμε βέβαια. Μισή του κανονίζει αυτό, εγώ δεν φταίω. Κοίταξε, εμένα με έπεισε και λίγο βαρύ τα αρνή. 45 κιλά ήταν. Να μην πιέσεις και βαρύ. Τι αρνή, Ποιο αρνή θα μας πιέσει όλα αυτά. Γεια και χαρά, καλοί μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Και πάλι εδώ μαζί σας στην καινούργια σεζόν την καλοκαιρινή. Από την παρέα μας σήμερα απουσιάζει ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, γιατί έχει αναλάβει σπουδαίο έργο να δημιουργήσουμε καινούργια καρικεύματα που θα λύσουν πολλά προβλήματα σε εσάς τους φίλους ψήστες και όχι μόνο. Εμείς είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Εγώ είμαι ο Γιώργος Και εγώ Ανδρέας. και σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπρικιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και καλή παρέα είπαμε. Έτσι. Εδώ έχουμε σήμερα σουβλάκι. Σουβλάκι καλαμάκι. Σουβλάκι. Μπορεί να το σουλήσει από εγώ τους μυζιάδες. Το θέμα μας δεν είναι αυτό. Το θέμα μας είναι πώς το λένε. Θα το μαρινάρω εγώ, θα το σουβλήσεις. Εγώ πάω για τα μυζιδάκια. Έτερον ή κάτερον. Εγώ μαρινάρω, εσύ φτιάχνεις μεζιδάκια και μαζί μάλλον θα τα σουβλήσουμε. Αντί καλά, εσύ. Λοιπόν, άντε πήγαινε ξαναλέμε, για να πούμε εδώ πέρα δύο πράγματα. Λοιπόν, μετά από αρκετό διάστημα που λείψαμε, έπρεπε και εμείς να ξεκουραστούμε, αλλά να ξεκουραστείτε κι εσείς, μην βλέπετε συνέχεια κρέατα. Θα σας δείξουμε σήμερα ένα σουβλάκι που είναι απόλυτα καλοκαιρινό, σαν μεζές. Τα καλοκαίρια τρέχαμε στις σαλάνες και μετά στην πλατεία για να πάρουμε σουβλάκι, ένα καλαμάκι και ένα ψουμάκι ή ένα σουβλάκι και ένα ψουμάκι, μην τα χαλάσουμε εκεί. Σήμερα θα σας δείξουμε, μετά από πολλές δοκιμές που κάναμε, καταλήξαμε ότι συνδυάζοντας δύο από τα μείγματα καρικευμάτων Grill Philosophy, ένα αυτό που είναι για σουβλάκι κοντοσούβλι και το χοιρινό, σε ποσότητες μισό-μισό και μια μικρή παρέμβαση που θα κάνουμε στην αρχή, ότι έχουμε πετύχει το καλύτερο σουβλάκι. Βέβαια η γεύση δεν έχει τέλος, γι' αυτό έχουμε κάνει τα καρικεύματα, έχουμε δημιουργήσει τα καρικεύματα με τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε να μπορούν να συνδυάζονται μεταξύ τους και να μας δώσουν διαφορετικές γεύσεις κάθε φορά στο κάθε ψητό μας. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα κάνουμε ένα υπέροχο σουβλάκι καλοκαιρινό. Θα χρησιμοποιήσουμε για το κρέας που έχω εδώ πέρα καταρχήν από κιλότο και από πανσέτα. Περισσότερο είναι το κιλότο, περίπου 1 κιλό, και η πανσέτα είναι το υπόλοιπο. Είναι ένα 700, εγώ όμως θα σας δώσω τη δοσολογία, θα σας πω τη δοσολογία για 1 κιλό. Βέβαια εδώ βάζω τις ποσότητες που είναι για το 1.700. Λοιπόν, για 1 κιλό θα χρησιμοποιήσετε 20 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων Grill Philosophy για σουβλάκι κοντοσούβλι και 20 γραμμάρια μείγμα καρικευμάτων για χοιρινό. Λοιπόν, θα πρέπει να τα ρίξετε σε 120 γραμμάρια νερό και 150 θα μπορούσατε, για 1 κιλό πάντα μιλάω. Εδώ εγώ έχω βάλει περισσότερες ποσότητες γιατί έχω ένα 700. Λοιπόν, βάλτε το στο νερό, βάλτε τα δύο μείγματα στο νερό και ανακατέψτε τα καλά μέχρι να διαλυθούν στο νερό και κυρίως να λιώσει το αλάτι. Είναι τόσο απλή και τόσο εύκολη η όλη διαδικασία και τόσο εξαιρετικό το αποτέλεσμα που θα εκπλαγείτε. Πάρα πολλοί από εσάς έχετε δοκιμάσει τα καρικεύματά μας, μας έχετε στείλει τα καλύτερα σχόλια που θα μπορούσαμε ποτέ να δεχτούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα βρείτε όλα μας τα καρικεύματα στο e-shop μας grillphilosophy.gr και όχι μόνο. Θα βρείτε και πολλά άλλα ακόμα μπαχαρικά και σιγά σιγά η λίστα των μπαχαρικών μεγαλώνει για να έχουμε κάποια στιγμή ένα πλήρες κατάστημα για τους ψήστες και όχι μόνο, όπου θα μπορούν να βρουν ό,τι μπαχαρικό τραβάει η ψυχή τους. Λοιπόν, αφού λιώσουνε, περιχύνουμε τα κομμάτια του κρέατος και ανακατεύουμε κάνοντας μασάζ για να απορροφηθεί όλο το υγρό. Θα μπορούσατε στην αρχή να προσθέσετε και 30 περίπου ml ανά κιλό κρέατος κρασί, προαιρετικά. Εγώ εδώ δεν θα το βάλω, αλλά το έχω δοκιμάσει και με κρασί και είναι εξαιρετικό. Ανακατέψτε κάνοντας μασάζ μέχρι να απορροφηθεί όλο το υγρό της μαρινάδας. Όσο μικρότερα είναι τα κομμάτια του κρέατος, τόσο πιο γρήγορα απορροφιέται το νερό και τόσο περισσότερο νερό μπορείτε να βάλετε για να δημιουργήσετε σουβλάκια απόλυτα ζουμερά, τρυφερά, με απίθανο δάγκωμα. Τώρα θα βάλετε και 25 ml ηλιέλαιο, για πάντα για 1 κιλό μιλάω. Και αυτό ήταν όλο. Τελειώσαμε.
Μαρινάρετε για τουλάχιστον 2 ώρες εκτός ψυγείου. Αν θέλετε για περισσότερο, που είναι και το καλύτερο, τότε από την αρχή στο ψυγείο. Κάντε τα από την προηγούμενη μέρα, θα έχετε πιο εξαιρετικό αποτέλεσμα όσον αφορά το δάγκωμα, την τρυφερότητα και τη ζουμερότητα. Και γεύση θα έχει καλύτερη. Το έχουμε αφήσει μέχρι και 2 μέρες. Επίσης ακόμα πιο εξαιρετικό. Ανάλογα τι θέλετε να κάνετε. Πάντως και μετά από ένα 2ωρο μπορείτε να ψήσετε. Λοιπόν, ανάψαμε τη φωτιά και είμαστε έτοιμοι τώρα, ώσπου να ανάψει η φωτιά, θέλει κανένα μισάωρο να απολαύσουμε τα τσιπουράκια μας. Εγώ θα ανοίξω το τσιπουράκι. Εγώ θα το πιω. Όχι, εσύ θα ανοίξεις την κονσέρβα. Α, μην καθυστερείς τώρα. Δεν καθυστερώ γιατί έχουμε χρόνο. Βάλαμε τη φωτιά μας. Φασόλια γίγαντες Ομοσπονδίας, τα αγαπημένα. Να ευλογήσω εγώ τα γένια μου πρώτα, που δεν έχω. Δεν θέλουν κουταλάκι όμως. Ένα εξαιρετικό τσιπουράκι, το οποίο θα το βρείτε στο e-shop μας. Είναι η δικιά μας επιλογή. Είναι ό,τι καλύτερο πιστεύω μπορείτε να βρείτε στην αγορά. Στην υγεία σας, παιδιά. Στην υγεία σας και στην υγεία μας. Πιούμε και στη δικιά μας την υγεία. Να πιούμε. Φετούλα. Σας έχουμε τάξει μετά το Πάσχα μεζέδες του Ανδρέα. Θα τους έχετε μέσα στο καλοκαίρι, μέσα στην καρδιά του καλοκαιριού. Τώρα είμαστε στο ξεκίνημα, έχουμε μελετήσει ήδη τι θα σας δείξουμε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τους μεζέδες που ξέρουμε να φτιάχνουμε από τον πατέρα μας, από το ουζερί του. Έχουμε κρατήσει κάποιες και τις φτιάχνουμε. Πολλές φορές τις έχετε δει στο τραπέζι. Θα είναι λαχανικά που έχουμε και τα κυπευτικά τώρα. Θα έχουμε πολλούς μεζέδες. Είπαμε θα ξεκινήσουμε από αυτούς που αγαπάμε γιατί έχουν να κάνουν με τον πατέρα μας, αλλά και μας αρέσουν κιόλας. Θα σας τα δείξει ο Ανδρέας σε επόμενα επεισόδια. Το έριξε στο φαΐ. Άντε για μας. Γεια σας. Στην υγεία σας. Και από αυτούς τους λαχανοκυφτέδες, τους υπέροχους θα σας δείξουμε, που τους έφτιαχνε η μάνα μας, τους κάνουμε οι ίδιους ακριβώς. Κρίμα είναι φτωχή η παρέα μας να μην είναι και ο Γιώργος εδώ, αλλά όπως είπαμε είναι μεγάλες οι αποστάσεις και η δουλειά πάρα πολύ. Ελπίζουμε ότι αυτά που ετοιμάζει θα μας ανταμείψουν και εμάς και εσάς. Το είναι το μόνο σίγουρο. Εμείς θα συνεχίσουμε τα τσιπουράκια μας, εσείς να περνάτε καλά με την παρέα σας, να ξεκινάτε πάντα με ένα τσιπουράκι, ένα όμως, άντε 2. Και όταν πίνετε θέλει μεζέ. Έτσι πράγμα. Να μην σας πειράζει ούτε το τσίπουρο ούτε το κρασί. Όχι ξύρο σφύρι που λέμε εμείς οι καρδιτσότες. Δεν ξέρω αν το λέτε κι εσείς αυτό, γράψτε στα σχόλια. Λοιπόν, δεν άφησες τίποτα. Εγώ μόνο τα έφαγα. Ώσπου να φέρω εγώ εδώ πέρα να ετοιμάσω για να σας δείξω το ζωμό που θα κάνουμε τα λέει. για να βουτάμε τα σουβλάκια καλά. Όχι μόνο στο τέλος, βούτυγμα, θα σας δείξουμε πώς. Καταρχήν να παρασκευάσουμε το ζωμό. Θέλουμε μισή ποσότητα νερό και άλλη μισή ποσότητα χυμό λεμόνι, αυτός το χυμός του εμπορίου. Εγώ έχω 450 γραμμάρια και 450 γραμμάρια. Τα βάζω σε ένα κομμένο μπουκάλι που βρήκα. Θα χρειαστώ ένα κουτάλι. Εδώ θα ρίξουμε ζωμό κοτόπουλο, Grill Philosophy. Ένας καταπληκτικός ζωμός που συνέθεσε ο φίλος μας ο Γιώργος ο Καραγιάννης, μέλος και συνέτερος στο Grill Philosophy. Είναι ο μοναδικός ζωμός, θα τολμήσω να πω παγκοσμίως, που δεν περιέχει καθόλου γλουταμινικά. Μα καθόλου. Και είναι εξαιρετικά νόστιμος. Λοιπόν, ένας ζωμός κρέατος λοιπόν, που όπως σας είπα δεν έχει γλουταμινικά και ίσως είναι ο μοναδικός, όπως είπα, στον κόσμο που δεν έχει γλουταμινικά. Εκτός αν το φτιάξετε μόνοι σας στο σπίτι, βράζοντας κόκαλα. Λίγη ρίγανη,
εξαιρετική ρίγανη από την εταιρεία Alco. Θα τα βρείτε και αυτά στο e-shop μας. Ένα κουταλάκι του γλυκού γεμάτο. Εάν δεν έχετε ρίγανη του βουνού, η αμέσως επόμενη καλύτερη είναι αυτή. Γιατί και αυτή σε βουνά φύεται και σε ιδιόκτητα χωράφια της εταιρείας Alco. Είναι η δικιά της παραγωγή δηλαδή. Και εδώ τώρα θα χρειαστεί να ρίξουμε και λίγο ηλιέλαιο, το οποίο θα καθίσει στην κορυφή, και εδώ θα κάνουμε βούτα τα σουβλάκια, όχι μόνο στο τέλος πριν το σερβίρισμα, αλλά θα σας δείξουμε και πότε συστήνουμε να κάνετε μια βούτα ακόμα. Μυστήρι μου, ξηγέται καλά. Είπα μάνα να το ξεκουλήσω από τα τσίπουρα. Άμα δεν τελειώνει το μπουκάλι, σκόνα. Όπως γίνεται πάντα. Όχι πάντα. Άλλο λέω το πάντα, εγώ όλο το πάω εκεί. Yeah. Δεν σε κατηγορώ. Yeah. Πάντα βάζουμε το πρώτο να έχει λίπος. Παρεξήγησα. Ένα λίπος, ένα χωρίς. Νομίζω θα έλεγε όπως πάντα, εγώ σουβλίζω. Έτσι. Και είπα να τον προλάβω. Το θέμα είναι τώρα ποιος θα τα ψήσει, κάνει και ζέστη. Εγώ θα σουβλίζω, εσύ θα ψήνεις. Και πάλι στο τέλος, ένα με λίπος και το λίπος απ' έξω μεριά. Εμείς συνήθως αυτά τα ψήνουμε σε μικρές σούβλες με περιστροφή. Αλλά επειδή όλοι δεν έχετε στο σπίτι σας περιστρεφόμενα σουβλάκια, θα σας δείξουμε τον κλασικό τρόπο στο μικρό του σουβλάκι, το ξύλινο. Στα καλαμάκια που λένε προς τα κάτω. Έτοιμο, έτσι. Αλλά αυτά ήταν τα παραδοσιακά σουβλάκια και πιο μικρά από αυτά ακόμα, γιατί στην ουσία την πείνα μας ξύλωσαν. Λέγαμε έφαγα 2 σουβλάκια. Πριν ψήσουμε τα σουβλάκια μας, ψήνουμε πρώτα μερικές πιτούλες για να τα σερβίρουμε. Θα δείτε πώς στο τέλος. Μέτρια προς δυνατή φωτιά και τοποθετούμε τα σουβλάκια μας το ένα δίπλα στο άλλο. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι αυτός είναι ο σωστός τρόπος, να είναι το ένα δίπλα στο άλλο. Έτσι δεν στεγνώνουν και δεν χάνουμε και θερμότητα. Δέχονται όλη τη θερμότητα από κάτω. Κάντε ομοιόμορφη κατανομή του λίπους, όπως βλέπετε εδώ. Ο Ανδρέας τα βάλει μάλλον όπως να είναι, αλλά πίσω και μπρος έχει πάντα λίπος. Αφού τελειώσουμε εδώ πέρα την τοποθέτηση, πιθανόν ανάλογα και με τη φωτιά και την ώρα να χρειαστεί γύρισμα. Γυρίζουμε ακριβώς από την απέναντι πλευρά. Κοιτάξτε, βλέπετε. Και πάλι τα ακουμπάμε. 2-2 για να μπορούμε να τα στηρίξουμε. Θα τα ψήσουμε και από τις 4 πλευρές. Τώρα για να έχουμε χώρο από τη δεξιά μεριά να γυρίσουμε, απλά μπορούμε να τα παραμερίσουμε χωρίς να τα γυρίσουμε, δημιουργώντας έτσι τον απαραίτητο χώρο για να κάνουμε τη στροφή. Και έτσι είναι και ένας τρόπος να τα μετακινήσουμε για να μην κολλάνε στη σχάρα. Τώρα γυρίζουμε, αλλά όχι από την απέναντι πλευρά πάλι, στο 1/4 για να ψηθεί και η άλλη πλευρά. Τα γυρίζουμε 2-2 για να μπορούν να στηριχτούν το ένα με το άλλο και ξανά δημιουργούμε χώρο από τη δεξιά μεριά μετατοπίζοντας τα προς τα αριστερά. Αν τυχόν και κολλάνε πάνω στη σχάρα, τα ξεκολλάμε κάνοντας τα προς τα μπρος έτσι. Μην προσπαθείτε να το σηκώσετε γιατί μπορεί να σπάσει το ξυλάκι. Έχουμε ψήσει από πριν ελαφρώς τις πιτούλες, θα τις ξαναζεστάνουμε τώρα. Μία από εδώ, μιας και έχουμε χώρο. Ο απορροφητήρας σε μια ψισταριά, ειδικά σε κλειστό χώρο, βοηθάει πάρα πολύ, γιατί αλλιώς θα ντουμανιάσετε. Οι ψισταριές δεν είναι τζάκια και ούτε μπορούμε να κάνουμε πολύ ψηλές καμινάδες για να έχουμε ελκυσμό. Γι' αυτό χρειάζεται πάντα απορροφητήρες. Τώρα θα κάνουμε κάτι που κάποιοι μερακλείδες ψίστες, επαγγελματίες το κάνουν. Λίγο πριν ετοιμαστούν τα σουβλάκια, στα τελευταίο γύρισμα δηλαδή,
μια βούτα στο υγρό που φτιάξαμε πριν και το βάζουμε να ψηθεί από τη μία πλευρά και από την άλλη και είμαστε έτοιμοι. Ολοκληρώσαμε και πάμε τώρα να γυρίσουμε από εκεί που σταματήσαμε. Γυρίζουμε να πάρουν χρώμα από όλες τις πλευρές. Τώρα γυρίζουμε επιλεκτικά. Επιλέγουμε την πλευρά που δεν έχει ψηθεί καλά. Αυτό μάλλον ο Ανδρέας το έκανε για την πάρτη του. Δεν ξέρω αν το έχει σημαδημένο κιόλας. Λοιπόν, τελευταία φορά που τα γυρίζω και τα βγάζω. Λοιπόν, πριν σας έδειξα πώς θα κάνετε αυτόν τον ζωμό εδώ πέρα, κρέατος, για να κάνετε βούτα τα σουβλάκια. Είδατε ότι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και πριν τελειώσει το ψήσιμο, αλλά και μετά το ψήσιμο. Για μετά το ψήσιμο θα πρότεινα και ξύσμα λεμονιού, μια κουταλιά του γλυκού γεμάτη στο 1 λίτρο ζωμός που είναι αυτό εδώ πέρα. Θα μας δώσει ιδιαίτερο άρωμα το ξύσμα. Πώς και δεν άπλωσε σχέση. Τόσο κοιτάω. Κοίτα να δεις. Εγώ ήθελα να σου φτιάξω πίτα. Κάτσε την πίτα. Φτιάξω και πίτα. Λοιπόν, τζατζικάκι. Αυτό θα κάνω κι εγώ μετά. Λοιπόν, μην πειράζει, δεν μπορώ να δουλέψω άμα μου γκρίζει. Δεν γίνεται. Έχω θέμα. Λοιπόν, και χωρίς χαρτί μπορεί να πάει, όπως το φτιάχνουμε εμείς, λίγο ντοματούλα. Λίγο κρεμμυδάκι με μαϊδανό και μουστάρδα. Άνοιξε τώρα. Άνοιξε κιόλας. Άμα την άνοιγες κιόλας. Λοιπόν, ορίστε. Το άφησες και εκείνο. Ας το και να το φάω. Είδατε, πήρε αυτό που είπα. Με παρέσει. Αυτός είπα το έκανε για την πάρτη του. Να το χοντρό. Λοιπόν, να δοκιμάσω κι εγώ. Βούταρε, δεν κάναμε βούταρε. Πάει εδώ. Να που κάνεις και μια βουτιά εδώ πέρα μετά να δεις. Να. Από εκεί εδώ δεν παίζεται, Έχω πάθει πλάκα. Η βούτα όλα τα λεφτά. Αξίζει τον κόπο. Δοκίμασε. Έχω, κάνω εδώ. Αυτό. Που είναι βουτυγμένο. Λοιπόν, εγώ επιλέγω την Ξανθιά. Είναι η επιλογή μου. Μ' αρέσουν οι Ξανθιές. Είναι η γυναίκα μου Ξανθιά. Και εγώ την ξεχωριστή, αλλά μ' αρέσουν οι μικρές. Είναι πιο μικρή. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Δεν θα με πνίξει. Ψάματα. Η επιλογή μας. Οι μπύρες εννοεί οι μικρές, γιατί τις πίνει γρήγορα. Όχι μόνο. Εγώ πήγα να σκεπάσω. Στη γεια σας, παιδιά. Στην υγεία σας, παιδιά. Μια μπύρισα έτοιμο πρέπει. Να χαιρετήσουμε τους φίλους μας. Πιούμε μια τελευταία γουλιά. Στην υγεία μας. Γεια μας. Στην υγεία σας, παιδιά, καλά ψησίματα. Γεια σας, Πάντα με παιδιά. καλή παρέα. Καλά ψησίματα και καλή παρέα.